Γεια σας και καλώς ήρθατε! Σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ όμορφο. Θα μπούμε μαζί στην καρδιά του ελληνικού σπιτιού και θα δούμε πώς κυλάει μια ολόκληρη εβδομάδα μαγειρικής. Ετοιμαστείτε λοιπόν για ένα ταξίδι γεμάτο γεύσεις και φυσικά πολλή παράδοση. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την ερώτηση που μας βασανίζει όλους κάθε μέρα. Τι θα φάμε σήμερα? Έτσι δεν είναι? Ακούγεται τόσο απλό, Κι όμως πίσω από αυτή τη φαινομενικά απλή ερώτηση κρύβεται όλη η φροντίδα, η παράδοση, η αγάπη. Λοιπόν, υπάρχει λύση σε αυτόν τον καθημερινό γρίφο? Φυσικά και υπάρχει. Και η απάντηση βρίσκεται στον υπέροχο, τον δομημένο ρυθμό της παραδοσιακής ελληνικής κουζίνας. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξετυλίγεται ένα ολόκληρο εβδομαδιαίο πρόγραμμα. Ξεκινάμε από τα βασικά. Την καρδιά της εβδομάδας, από Δευτέρα έως Πέμπτη. Εδώ είναι που μπαίνουν τα θεμέλια. Μιλάμε για πιάτα θρεπτικά, υγιεινά, τα φαγητά της μαμάς. Αυτά που μαγειρεύονται με ψυχή και δίνουν δύναμη για όλη την εβδομάδα. Και η εβδομάδα ξεκινάει πώς αλλιώς, ταπεινά και δυναμωτικά, με μια καλή παραδοσιακή σούπα φακές. Είναι το απόλυτο κλασικό πιάτο. Δεν υπάρχει νομίζω ελληνικό σπίτι που να μην το μαγειρεύει. Είναι, θα λέγαμε, η επιστροφή στην απλότητα, στην ουσία. Και το ωραίο, ξέρετε, είναι πως από τόσο απλά υλικά βγαίνει μια τόσο απίστευτα βαθιά γεύση. Όλη η μαγεία κρύβεται στα μικρά μυστικά. Στο καλό σοτάρισμα στην αρχή και φυσικά, στο τέλος, αυτό το φρέσκο ελαιόλαδο και το ξιδάκι που τα ζωντανεύει όλα. Εκεί είναι όλη η διαφορά. Πάμε στην Τρίτη. Εδώ το σκηνικό αλλάζει. Το τραπέζι γεμίζει χρώματα, αρώματα, μιλάμε φυσικά για τα γεμιστά. Και μια λεπτομέρεια, τα λέμε ορφανά. Γιατί? Γιατί η γέμισή τους είναι μόνο με μυρωδάτο ριζάκι και φρέσκα μυρωδικά. Καθόλου κρέας. Εδώ το παν είναι η φρεσκάδα της γέμισης. Απλά σκεφτείτε λίγο τον συνδυασμό. Ο δυόσμος, ο μαϊντανός, η γλύκα της φρέσκης ντομάτας. Αχ, σε ταξιδεύει κατευθείαν καλοκαίρι, όποια εποχή του χρόνου κι αν είναι. Τετάρτη, μέση της εβδομάδας, θέλουμε κάτι να μας παρηγορήσει. Και τι καλύτερο από το απόλυτο comfort food. Αφράτα μπιφτέκια με πατατούλες, όλα μαζί σε ένα ταψί. Αυτό είναι ένα φαγητό που φέρνει όλη την οικογένεια γύρω από το τραπέζι, δεν υπάρχει αμφιβαλία. Και εδώ το μεγάλο μυστικό, το κρίσιμο σημείο, είναι ότι τα μπιφτέκια μπαίνουν πάνω από τις πατάτες. Γιατί? Μα για να τρέξουν όλα τα ζουμάκια τους, όλη η νοστιμιά και να ποτίσουν τις πατάτες από κάτω. Το αποτέλεσμα, πατάτες απλά ακαταμάχητες. Και φτάνουμε στην Πέμπτη, με ένα πιάτο που είναι πραγματικός ύμνος στην ελληνική κουζίνα των λαβερών. Το σπανακόριζο. Τι φαγητό, ζωντανό, υγιεινό, πεντανόστιμο. Είναι όλη η απλότητα και η γεύση της ελληνικής γης κατευθείαν στην κατσαρόλα. Και προσέξτε τώρα την κίνηση ματ. Το τελευταίο βήμα είναι αυτό που απογειώνει το φαγητό. Μια γενναία δόση φρέσκο λεμόνι στο τέλος. Δεν είναι απλά μια λεπτομέρεια. Είναι αυτό που ξυπνάει τα πάντα. Δίνει αυτή τη δροσιά, αυτή την ένταση που το κάνει μοναδικό. Λοιπόν, αφήνουμε πίσω τις καθημερινές και πάμε στο Σαββατοκύριακο. Εδώ η ατμόσφαιρα αλλάζει. Γίνεται πιο γιορτινή. Η κουζίνα γίνεται πιο περίτεχνη. Τα φαγητά είναι φτιαγμένα για να τα μοιραζόμαστε, για παρέα. Και το Σαββατοκύριακο συχνά ξεκινάει με ψάρι. Ψάρι πλακί. Τι θα πει πλακί? Είναι πολύ απλό. Είναι ένα φαγητό ψημένο στον φούρνο, πάνω σε ένα στρώμα από λαχανικά, συνήθως με ντοματούλα. Τόσο απλά. Εδώ υπάρχει μια τεχνική που είναι το κλειδί της επιτυχίας. Το ψήσιμο γίνεται σε 2 στάδια. Πρώτα μπαίνουν οι πατάτες μόνες τους για να μαλακώσουν καλά και μετά μπαίνει το ψάριο από πάνω. Έτσι, πετυχαίνουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Μελωμένες πατάτες και ψάρι ζουμερό, τρυφερό που δεν έχει στεγνώσει καθόλου. Και φτάσαμε στο Σάββατο. Το Σάββατο, ξέρετε, είναι για τα μεγάλα έργα. Και ποιο είναι το απόλυτο μαγειρικό έργο τέχνης της ελληνικής κουζίνας? Μα φυσικά, το παστίσιο. Μεγαλειώδες, με τις στρώσεις του, είναι η επιτομή της θαλπορής. Πάμε να το σπάσουμε στα 3 βασικά του μέρη. Μέρος πρώτο, λοιπόν. Η βάση, ο κιμάς. Εδώ έχουμε μια πλούσια αρωματική σάλτσα. Και αυτό που την κάνει να ξεχωρίζει είναι το σβήσιμο με το κόκκινο κρασί και φυσικά το ξυλάκι της κανέλας. Αυτό της δίνει μια μοναδική, βαθιά γεύση, ελαφρώς πικάνδικη.
Πάμε στη δεύτερη στρώση, τα μακαρόνια. Εδώ κρύβεται ένα μεγάλο μυστικό. Αφού τα βράσουμε λίγο λιγότερο, τα ανακατεύουμε με ασπράδι αυγών και τυρί. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να δέσει η βάση, να στέκονται τα μακαρόνια και να κόβεται το κομμάτι τέλεια, χωρίς να διαλύεται. Και φτάνουμε στην κορυφή, στη στέψη του παστίτσιου, τη βελούδινη, την αφράτη μπεσαμέλ. Το μοσχοκάριδο της δίνει το άρωμα, αλλά οι κρόκοι των αυγών στο τέλος είναι που της χαρίζουν αυτό το απίθανο χρυσαφί χρώμα στο ψήσιμο και μια ασύγκριτα πλούσια γεύση. Και Κυριακή, το μεγάλο φινάλε της εβδομάδας. Εδώ έχουμε το κατεξοχήν ελληνικό κυριακάτικο τραπέζι. Τι άλλο? Αρνάκι στον φούρνο με πατάτες. Αυτό το φαγητό δεν είναι απλά συνταγή. Είναι η ίδια η γιορτή, η οικογένεια, η παράδοση. Το μυστικό εδώ δεν είναι κάποιο περίπλοκο υλικό. Είναι η υπομονή. Το αργό, το υπομονετικό ψήσιμο σε χαμηλή φωτιά. Αυτό είναι που κάνει το αρνί λουκούμι να λιώνει στο στόμα. Και οι πατάτες, αχ, οι πατάτες απορροφούν όλη την οστιμιά, γίνονται απ' έξω τραγανές και μέσα μελωμένες. Τέλειες! Λοιπόν, αφού είδαμε όλη αυτή τη γευστική εβδομάδα να ξετυλίγεται μπροστά μας, ας σταθούμε για μια στιγμή. Ας προσπαθήσουμε να βρούμε την ουσία. Τι είναι τελικά αυτό που κάνει την ελληνική κουζίνα τόσο, μα τόσο ξεχωριστή? Η αλήθεια είναι ότι όλα βασίζονται σε μερικούς πολύ απλούς πυλώνες. Είτε μιλάμε για τις ταπεινές φακές της Δευτέρας, είτε για το γιορτινό αρνί της Κυριακής, η φιλοσοφία είναι μία και ίδια. Αγνά, φρέσκα υλικά και αληθινή, καθαρή γεύση. Και νομίζω ότι στο τέλος όλα συνοψίζονται σε αυτήν εδώ την υπέροχη φράση. Η μαγειρική είναι αγάπη που γίνεται ορατή. Γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό δεν είναι? Κάθε πιάτο είναι ένας τρόπος να δείξουμε φροντίδα, να μοιραστούμε μια στιγμή, να κάνουμε την αγάπη μας ορατή. Λοιπόν, αυτά από εμένα, ελπίζω να πήρατε ιδέες και πάνω απ' όλα, ό,τι κι αν μαγειρέψετε, να το απολαύσετε. Καλή όρεξη!